Πες μου, τι σκατό κάνεις, να σου πω τι υγεία έχεις. Εάν κάνεις σκατό σαν καρύδι, τότε λοιπόν έχεις τρομακτική μεγάλη αφυδάτωση. Κανονικά το σκατό σου πρέπει να είναι λοκάνικο. Έχουν χωρίσει τα σκατά σε 7 κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι σκατά σαν την κατσίκα. Μα κύρια μου, κατσίκα είσαι και κάνεις τέτοια σκατά? Όταν λοιπόν αφυδατώνονται τα σκατά και μένουν για πολύ διάστημα μέσα στο έντερο, τότε λοιπόν τα βγάζεις εσύ σαν της κατσίκα στο σκατό. Άντε, σαν καρύδι. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι τα σκατά έχουν μείνει πολύ χρονικό διάστημα μέσα στο παχύ έντερο και πηγαίνεις εσύ για βλάβη, πολύποδες, καρκίνο, τοξίκωση του σηκωτιού, τοξίκωση του εγκεφάλου. Άρα λοιπόν το σκατό σου πρέπει να είναι λοκάνικο. Από εκεί και πέρα, ο δεύτερος τύπος σκατού είναι όταν τα καρύδια ενώνονται. Όταν λοιπόν τα καρύδια ενώνονται, τότε λοιπόν είσαι σε δεύτερη κατηγορία σκατού. Εν συνεχεία λοιπόν γίνονται πιο μπανανοειδή τα σκατά σου. Ακόμα βελτιώνεται. Τελικά, το καλύτερο σκατό είναι το λοκάνικο νούμερο 4. Αυτό λοιπόν είναι το πιο ιδανικό σκατό, διότι δεν παραμένει στο έντερο παραπάνω από 20 ώρες. Το σκατό μένει στο παχύ έντερο 20 ώρες, 30 ώρες, 50 ώρες, 100. Όταν λοιπόν το σκατό μένει τόσες πολλές ώρες μέσα, σκατό είναι. Δεν θα σου κάνει σκατό υγεία. Άρα λοιπόν το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχουμε ένα καλό σκατό. Και πώς το εξετάζουμε? Εύκολα. Μόλις χέσεις, εξετάζεις το σκατό σου και λες τι είναι, κατσίκας, καρύδια, λοκάνικο, το λοκάνικο. Όταν λοιπόν όμως εσύ βγάζεις πιο μαλακά σκατά, πάμε σε άλλη κατηγορία, τα οποία τα σκατά σου φεύγουν πολύ γρήγορα. Έχεις διάρρεια, δεν είναι καλό, ούτε λοιπόν να είναι σαν κατσίκας, ούτε να είναι πλάτς-πλούτς. Όταν λοιπόν τα σκατά σου είναι πλάτς-πλούτς, κάτι σε πειράζει. Ακούστε κάτι. Ποια πράγματα μας πειράζουνε, και άντρες και γυναίκες? Το πρώτο πράγμα που μας πειράζει είναι ότι το πρωί, μόλις ξυπνάμε το πρωί και σηκωνόμαστε από το κρεβάτι, αντανακλαστικά ενεργοποιούνται οι μύες του εντέρου και χέζεις. Αντανακλαστικά. Υπάρχει ένα αντανακλαστικό, μόλις σηκωθείς από το κρεβάτι, να πηγαίνεις στην τουαλέτα. Είναι έτσι. Αν εσύ όμως βιάζεσαι να φύγεις στη δουλειά, αυτή λοιπόν η ρουτίνα χαλάει. Το πρώτο πράγμα που χαλάει την φυσιολογική αφόδευση, το φυσιολογικό χέσιμο, είναι όταν το πρωί παραβιάζεις αυτό το αντανακλαστικό. Το πιάσετε? Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο, οι στεναχώριες. Όταν στεναχωριέσαι, σκοτώνονται τα φιλικά μικρόβια και δεν μπορεί να χέσεις. Διότι το χέσιμο έχει σχέση με τα φιλικά μικρόβια, με τις άπεπτες ίνες και το ισχυρό μυϊκό σύστημα. Με αυτά. Όταν λοιπόν στεναχωριέσαι και σκοτώνονται τα φιλικά μικρόβια και δεν πάρεις εσύ το τιαλάκ, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, να εμπλουτίζεις τα φιλικά μικρόβια, σίγουρα έχεις τυμπανισμό. Και λέει ο άλλος, μα έχω τυμπανισμό από τη στεναχώρια. Τα μικρόβια, αγαπητοί Έλληνες, είναι ωφέλιμο όργανο. Τα μικρόβια, αυτά που λέμε ωφέλιμα μικρόβια, είναι όργανο. Και το σπουδαιότερο όργανο
είναι τα ωφέλιμα μικρόβια. Το σπουδαιότερο. Εγώ θέλω να σας πω ότι όσοι Έλληνες δεν παίρνουν τις 4 βασικές βιταμίνες, οι γιατροί θα τους ζητήσουν φακελάκι. Διότι περιμένουν στα νοσοκομεία πώς και πώς να λύσουν τα οικονομικά τους προβλήματα. Τι νομίζετε οι γιατροί είναι? Επαγγελματίες είναι. Επαγγελματίες είναι. Όταν λοιπόν παίρνετε τις 4 βασικές βιταμίνες, κάνετε το γιατρό μακριά, μακριά. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται ο άνθρωπος τι είναι? Μου λέει ο άλλος, το σεξ. Βεβαίως. Το πρώτο πράγμα είναι να πάρεις χυλικό μαγνήσιο στις 9 η ώρα, αν μπορείς να ρίξει και κανέναν κατά τις 11, και όταν είσαι 50 στο σεντάρ. Όσοι δεν παίρνετε μαγνήσιο και σεντάρ, την πατήσατε. Όταν λέμε την πατήσατε, την πατήσατε. Γιατί? Διότι ο Θεός έχει δώσει τον καλύτερο γιατρό, τον καλύτερο, τον ύπνο. Ο ύπνος όμως πρέπει να είναι βαθύς και να είναι 8ωρος. Το πιάσατε? Καθίστε εσείς με τα λεξοτανίλ. Καλά να πάθετε. Πάει αυτό. Ξυπνάω το πρωί. Τι θέλω ρε το πρωί? Ενέργεια. Ποιος θα μου δώσει το ενέργεια? Από τον μπεσέλ ή από τη ζάχαρη? Θα μου το δώσει τα καρύδια, τα βούτυρα, μαζί με την ισχυρή φόρμουλα B. Έχω ξυπνήσει 6 παρατέταρτο. Πώς έχω τόση ενέργεια? Πώς έχω τόση ενέργεια? Από τα καρύδια... Παιδιά, ακούστε κάτι. Κλάνεις κάθε 2 ώρες. Κάθε 2 ώρες κάνεις και μια κλανιά, επιστημονικά. Τώρα αυτό το ρέψιμο είναι καρύδια, βούτυρο, βιταμίνε, το οποίο τι κάνει? Κάνει διοξίδιο του άνθρακος και νερό. Όταν λοιπόν παίρνεις βιταμίνη B, καίγονται τα στοιχεία, τα ρεύεσαι διοξίδιο του άνθρακος και τα κατουράς. Εγώ κάθε λίγο και λιγάκι κατουράω, διότι ο μεταβολισμός καίει τις τροφές σε διοξίδιο του άνθρακος και νερό. Διότι είμαστε από άνθρακα και νερό, από άνθρακα. Άνθρακα φτιάχνονται τα φυτά, άνθρακα εκπνέω και κατουράω. Το πιάσατε? Καθίστε εσείς με τα φάρμακα. Καλά να πάθετε. Πάει και αυτό. Εν συνεχεία λοιπόν θέλω να φτιάξω καινούρια κύτταρα. Από πού τα φτιάχνω? Από το Βιτάμ? Τι λέτε ρε? Από τα σούπερ ωμέγα 3. Τα καλύτερα ηχθιέλαια του κόσμου. Τα έχει πουτάνει η Αμερική. Life Extension, πουτάνα την είπα. Πουτάνα, ναι, είναι μια πουτάνα η Αμερική. Life Extension. Τα καλύτερα του κόσμου. Εντάξει. Και εν συνεχεία λοιπόν, τι θέλεις? Αντιοξυδωτικό. Τώρα λοιπόν εγώ έχω αρχίσει και βάφω τα κάγκελα του σπιτιού μου. Γιατί? Διότι οξυδωθήκανε τα σίδερα. Δεν οξυδώνεται ο οργανισμός που ο μαλάκας καπνίζει, τρώει γλυκά, έχει στεναχώριες και δεν παίρνει βιταμίνη C, που το ξέρει και η Κουτσίου Μαριά ότι υπάρχει ίδρυμα Πάουλινγκ. Αυτός ο Πολωνός ο Πάουλινγκ που έχει πάρει 2 Νόμπελ είπε ότι γλιτώνεται από τον καρκίνο όταν παίρνετε τη βιταμίνη C. Αυτά λοιπόν είναι 4 βασικά, τα λέω εδώ και 15 χρόνια. Είμαι ο μοναδικός γιατρός που προέβαλα τις βιταμίνες. Όλοι οι γιατροί σας έχουν φλωμώσει στα χημικά φάρμακα και μόνο στα χημικά φάρμακα. Εδώ και 15 χρόνια βγήκα και είπα για τις βιταμίνες και έτσι πουλάνε όλες οι εταιρείες βιταμίνες. Ποιος ήξερε για τις βιταμίνες αν δεν έβγαινε ο Φικιώρης? Και όλοι λοιπόν το Φικιώρη κατηγορούνε και όλοι λοιπόν πάνω στο Φικιώρη οδεύουνε. Διότι ο δικός μου ο δρόμος είναι βιταμίνες, αληθινή τροφή, γυμναστική και θέλουμε τις φόρμουλες που βοηθάνε τα όργανα. Και την πρώτη φόρμουλα που θέλουμε, αγαπητοί Έλληνες, γιατί κάποια στιγμή θα βαρεθώ να έρχομαι, είναι το τιαλάκ. Το τιαλάκ λοιπόν φτιάχνει το τιαλάκ περιέχει μέσα λακτάση. Μία βασική κατηγορία τροφών είναι τα γαλακτοκομικά. Εγώ είμαι διαβητικός. Ψωμί δεν κάνει να φάω. Άμα δεν φάω ψωμί, δεν φάω και τυρί, πώς θα μπορέσω λοιπόν να ζήσω?
Άρα λοιπόν τρώω τα γαλακτοκομικά, αλλά προτού φάω τα γαλακτοκομικά παίρνω ή 1 ή 2 ή 3 τιαλάκ. Αν είναι πρωί παίρνω 1, το μεσημέρι παίρνω 3. Γιατί? Διότι μία κάψουλα τιαλάκ, μία κάψουλα τιαλάκ είναι για 100 γραμμάρια φέτα, για 100 γραμμάρια τυρί. Μα εγώ το μεσημέρι τρώω 300 γραμμάρια. Δεν μπορώ να κρατηθώ με 100 γραμμάρια φέτα. Εχθές λοιπόν έφαγα γίγαντες, έφαγα φασόλια μαζί με 300 γραμμάρια τυρί και μπόλικες ελιές. Αλλά είπα 3 τιαλάκ. Σήμερα το πρωί έχεσα 350 σκατό και το έκανα μπανάνες με το τιαλάκ. Το τιαλάκ έχει λακτάσει για να διασπάει το ζάχαρο των γαλακτοκομικών, το οποίο το ζάχαρο των γαλακτοκομικών που λέγεται λακτόζη διασπάται σε γλυκόζη και γαλακτόζη. Είναι δισαχαρίτης. Όταν μείνει άπεπτος, τότε λοιπόν κάνεις διάρρεια. Αυτό λοιπόν το πλάτς είναι έλλειψη λακτάσης. Οι αιτίες που διαφοροποιούνται οι κενώσεις είναι όλες αυτές. Το πρώτο πράγμα είναι η στεναχώρια. Εγώ έχω κάνει διατριβή στο Πανεπιστήμιο το Δημοκρίτιο στη Θράκη. Και κάναμε λοιπόν εξετάσεις ότι πόσο η στεναχώρια επηρεάζει την εντερική χλωρίδα. Γιατί η στεναχώρια σε πρίζει? Ο ένας λόγος είναι ότι σκοτώνει τα φιλικά μικρόβια. Ο άλλος είναι διαμέσου των νεύρων, ψυχολογικός. Είτε για τον έναν είτε για τον άλλον λόγο χρειαζόμαστε τιαλάκ για να φτιάξουμε την πεπτική λειτουργία και να μην κάνουμε σκατά ούτε σαν κατσίκα ούτε σαν πλάτς. Εντάξει, πάει αυτό. Δεύτερον, αλλαγές στο διαιτολόγιο. Όταν λοιπόν αλλάζουμε διαιτολόγιο, το καλύτερο είναι τα όσπρια. Όταν τρως όσπρια, λόγω των φυτικών ινών, κάνεις κάτι κουραδάρες, έτσι. Λοκάνικα είναι, μπανάνες είναι, μια χαρά. Όταν λοιπόν τρως εσύ λιγότερες ίνες, κάνεις πλάτς. Όταν δεν πίνεις πολύ νερό, κάνεις κακά σαν την κατσίκα ή καρύδια. Πάει αυτό έτσι. Το αλκοόλ κάνει αφυδάτωση. Το αλκοόλ. Και κυρίως η μπύρα. Η μπύρα δεν κάνει συνέχεια κατουρλιό. Σου κάνει λοιπόν σκατά σαν της κατσίκας. Σαν καρύδια. Διότι σε αφυδατώνει. Πάει αυτό. Άρα λοιπόν πάλι χρειάζεσαι τιαλάκ. Για όλα τα πράγματα θέλεις τιαλάκ. Έτσι. Πάρα πολλοί κόσμος τον πειράζει και μία κατηγορία τροφών. Ο περισσότερος κόσμος υποφέρει από το ψωμί και το τυρί. Το ψωμί έχει μέσα γλουτένη και κάνουμε δυσανεξία στη γλουτένη και τα τυριά έχουν τη λακτόζη που κάνεις δυσανεξία στη λακτόζη. Όλοι λοιπόν χρειαζόμαστε το τιαλάκ, διότι άνθρωπος είσαι. Θέλεις να φας και το ψωμί σου και το τυρί σου. Είναι βλακεία που σου λένε μη φας ψωμί, μη φας τυρί. Όλα πρέπει να τα τράει ο άνθρωπος, αρκεί να μην το φουσκώνουνε. Για να μην το φουσκώνουνε, σας έχω το τιαλάκ. Εάν με ρωτήσετε, γιατρέ μου, μετά από τις βιταμίνες, ποια φόρμουλα είναι άκρος απαραίτητη, θα σας πω το τιαλάκ. Γιατί? Με το τιαλάκ έχω καλό πεπτικό σύστημα, διασπώνται πλήρως οι τροφές, έχω απορρόφηση, απομίζηση όλων των θρεπτικών στοιχείων και φτιάχνω μαλλιά, δέρμα, μάτια, φρύδια και κόκαλα. Η περισσότερη αστεοπόρωση έχει σχέση με την κακή εντερική απορρόφηση. Όταν δεν απορροφά το έντερο θα σου φτιάξει κόκαλα. Τιαλάκ. 1 το πρωί, 2 ή 3 το μεσημέρι, 3 το μεσημέρι, μια χαρά. Και 1 το βράδυ, πάει αυτό. Διάρρεια των ταξιδιωτών. Φεύγεις από εδώ,
πηγαίνει στην Ιταλία, διαταράσσεται το έντερο. Είναι θέμα λίγο ψυχολογικό, είναι θέμα συνηθιών, είναι θέμα νερού. Οι ταξιδιώτες αλλάζουν, και στη Θεσσαλονίκη μόλις πας, αλλάζει το χέσιμο. Έτσι, διάρκεια των ταξιδιωτών, έτσι. Προγράμματα για ελάττωση βάρους. Όταν κάνεις δίαιτα, έχεις δυσκολιότητα. Γιατί είναι λιγότερος ο όγκος των κοπράνων. Όσοι κάνουν δίαιτα έχουν δυσκολιότητα. Να το. Εάν τραβήξεις ιογενείς λοιμώξεις, σας λέω, πάρτε βιταμίνη C, πάρτε βιταμίνη C, να μην έχετε ιώσεις. Το πρώτο πράγμα που κάνει πάρτι στον οργανισμό σας είναι η ιή. Και μετά έρχονται τα μικρόβια. Η ιή, πρώτα η ιή είναι αυτή που είναι στη μύτη. Η κοινή του κοινού κρυολογήματος. Η ιή είναι αθώη και σοβαρή. Αυτά τα αψού και αψού είναι η ιή του κοινού κρυολογήματος. Είναι αθώη. Αλλά τι γίνεται όμως, μόνο με τη βιταμίνη C τους αντιμετωπίζεις. Τώρα, αν τώρα ένα τρόφιμο έχει αλλοιωθεί από ίωση, σου κάνει γαστρεντερίτιδες που σε ξεκολλιάζει στη διάρκεια. Ιώσεις, έτσι. Τα αντιβιωτικά σώσανε τον άνθρωπο, αλλά καταστρέψανε το έντερο. Πήγα να πω, τα αντιβιωτικά, Ναπολέοντα, τι κάνουν τα αντιβιωτικά? Μπράβο αγόρι μου, πηδάνε το έντερο. Εάν θέλεις να καταστρέψεις το έντερο, πάνε και δίδουν στα παιδιά 17 χρονών για την ακμή, 6 μήνες, 1 χρόνο, 3 χρόνια αντιβίωση για να τους φύγει η ακμή. Αγαπητοί, η ακμή φεύγει με το τιαλάκ και τις ενέσεις όζοντος που κάνει ο στούμπος. Με το τιαλάκ που έχει λακτοβάκυλους και ενέσεις όζοντος φεύγει η ακμή. Δεν του δίνεις, ρε γιατρέ, του παιδιού 1, 2, 3 χρόνια αντιβίωση, διότι τον ξεκολλιάζεις, του καταστρέφεις το έντερο. Τα αντιβιωτικά λοιπόν, παιδιά, θέλουνε φιδό. Πάει αυτό. Έτσι. Όλες οι φαρμακευτικές ουσίες, όλες καταστρέφουνε το έντερο. Όλες καταστρέφουνε, σκοτώνουνε. Άρα λοιπόν δεν θα πάρω εγώ το τιαλάκ. Έτσι. Λοιπόν, άρα λοιπόν, επαναλαμβάνω, όταν χαλάσεις την πρωινή ρουτίνα, όταν στεναχωριέσαι, όταν χαλάσεις την πρωινή ρουτίνα, το φτιάχνει το τιαλάκ. Όταν στεναχωριέσαι θέλεις τιαλάκ. Όταν λοιπόν κάνεις αλλαγές στο διαιτολόγιο, μία κρέας, μία όσπρια, θέλεις τιαλάκ. Όταν πίνεις πολύ αλκοόλ και κυρίως μπύρα, θέλεις τιαλάκ. Όταν έχεις δυσανεξία στα φαγητά, σε πειράζει το ένα φαγητό και κυρίως γαλακτοκομικά και ψωμί, θέλεις τιαλάκ. Όταν ταξιδεύεις και αλλάζεις συνθήκες, θέλεις τιαλάκ. Όταν λοιπόν κάνεις απώλεια βάρους και έχεις δυσκολιότητα, θέλεις τιαλάκ. Όταν παθαίνεις ιογενείς λοιμώξεις και ψοφάς στη διάρκεια, θέλεις τιαλάκ. Όταν παίρνεις αντιβίωση, θέλεις τιαλάκ, και όταν παίρνεις φάρμακα, θέλεις τιαλάκ. Άρα λοιπόν το τιαλάκ έρχεται πρώτο στις φόρμουλες. Πρώτο. Και μετά λοιπόν έρχονται οι αρθρώσεις, ο κόσμος να μπορεί να θρέφεται καλά και διαμέσου της καλής θρέψεως. Σε ευχαριστούμε. Παιδιά, όσοι κάθονται πολλές ώρες και χέζουνε και διαβάζουν την ώρα του χεσίματος, σας συμβουλεύω να πάρετε το βιβλίο του Γιάννη του Βαρουφάκη, το οποίο τι λέει? Μιλώντας στην κόρη μου για την οικονομία. Ο Γιάννης ο Βαρουφάκης δεν είναι μόνο οικονομολόγος, είναι φιλόσοφος. Για να μπορέσετε λοιπόν να καταλάβετε τι σημαίνει χρέος, τι σημαίνει οικονομία, πρέπει να πάρετε το βιβλίο του. Εγώ έχω διαβάσει όλα τα βιβλία, έτσι. Όσοι λοιπόν δεν έχουν χρόνο, αλλά την ώρα του χεσίματος, μπορεί λοιπόν να πάρουν το βιβλίο του Γιάννη Βαρουφάκη, μιλώντας στην κόρη μου για την οικονομία. Και έτσι λοιπόν να ξεστραβωθείτε, γιατί είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που έχουμε τέτοιον φιλόσοφο οικονομολόγο. Πάω λοιπόν στην αξία του τιαλάκ.
Το τιαλάκ θα το δείτε σε όλες τις παθήσεις. Σε όλες τις παθήσεις. Πηγαίνω λοιπόν πρώτα από τις κολίτιδες. Κολίτιδα, όλος ο κόσμος έχει φλεγμονή. Στο έντερο, όταν έχεις φλεγμονή, λέγεται κολίτιδα. Όταν λοιπόν, αγαπητή κυρία των 69 χρονών και όλες οι γυναίκες έχετε κολίτιδα, δεν πρόκειται να φτιάξετε κόκαλα με τίποτε. Διότι η κολίτιδα σαν φλεγμονή εμποδίζει την απορρόφηση των θρεπτικών στοιχείων. Ποιος φτιάχνει την κολίτιδα? Το τιαλάκ, διότι η κολίτιδα είναι φλεγμονή και θέλει οπωσδήποτε να μην ερεθίζονται τα έντερα. Όταν παίρνεις εσύ τη λακτάση, δεν ερεθίζονται τα έντερα. Αύριο θα μιλήσω για το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου, που είναι ερεθίζει τα έντερα. Όταν λοιπόν οι τροφές, όπως είναι τα γαλακτοκομικά, μένουν άπεπτα, δημιουργούν ερεθισμούς και φλεγμονές που λέγονται κολίτιδα. Τιαλάκ, 1 το πρωί κυρία μου, 3 το μεσημέρι και 1 το βράδυ, και οπωσδήποτε θα παίρνεις το θαυματουργό Super Omega 3, το οποίο θεραπεύει την κολίτιδα πρωί, μεσημέρι, βράδυ, και να μην τρως κυρία μου γλυκά. Εάν θέλετε να ξεκολλιάσετε, να χαλάσετε τα έντερά σας, είναι να τρώτε γλυκά. Τα γλυκά ταΐζουνε και τους μύκητες και κάνετε μύκητες. Πάει και αυτό. Πάω στην άλλη κυρία, 60 κι αυτή, και έχει οστεοπόρωση και εμβοές. Για την οστεοπόρωση χρειάζεται πάλι ένα καλό έντερο. Άρα λοιπόν το τιαλάκ είναι η πρώτη φόρμουλα που πρέπει να παίρνουν όλοι οι άνθρωποι. Πρωί 1, το μεσημέρι 3, 15 λεπτά πριν φαγητό, και 1 το βράδυ. Πάει αυτό. Σου φτιάχνω λοιπόν την καλή κατάσταση των εντέρων και καπάκι σου δίνω το Bone Restore. Το Bone Restore το φτιάχνει η αμερικάνικη εταιρεία Life Extension. Είναι το καλύτερο. Μη μου παίρνετε ούτε φωσαμάξ, ούτε ενέσεις, ούτε σαχλαμάρες. Αυτά είναι σαχλαμάρες. Κάνουνε κακό. Μόνο εάν είσαι 95 χρονών και φοβάσαι για αυτόματα κατάγματα, να σου κάνουν. Αν είσαι τώρα 60, θα πάρεις το φωσαμάξ. Μην τρελαθούμε. Μέχρι καρκίνο ισοφάγου κάνει. Bone Restore, μωρό μου. Τιαλάκ και Bone Restore. Και αν θέλεις, πάρε και τις άλλες βιταμίνες. Με ρωτάει μια κυρία 37 χρονών αν μπορεί να πάρει το τιαλάκ που έχει αυτοάνωση νόσο. Βεβαίως. Διότι η αυτοάνωση νόσο καταστρέφει τον ίδιο τον οργανισμό. Και τα έντερα καταστρέφει και τις αρθρώσεις καταστρέφει. Τα έχει βάλει ο οργανισμός με τα δικά του κύτταρα. Βεβαίως θέλεις. Αλλά σου λέω και κάτι άλλο. Μπορεί να πάρει και το εντεροάκτιν. Κοίταξε. Το εντεροάκτιν θα το παίρνετε εάν έχετε δυσκολιότητα. Άμα δεν έχεις δυσκολιότητα και έχεις μόνο φουσκώματα, με το τιαλάκ είσαι μια χαρά. Διότι το εντεροάκτιν έχει πάρα πολλούς λακτοβάκυλους. Αυτό το κάνουμε όταν έχουμε πολλή δυσκολιότητα. Όταν δεν έχουμε δυσκολιότητα και έχουμε μικροφουσκώματα ή θέλουμε να έχουμε πάντοτε καλό έντερο, τιαλάκ. Το τιαλάκ δεν πρέπει δηλαδή να φτάσουμε να έχουμε σοβαρά συμπτώματα. Όλοι πρέπει να παίρνουν το τιαλάκ, διότι σας είπα, ποιος δεν έχει στεναχώριες, ποιος δεν εναλλάσσει τη διατροφή του, ποιος δεν παίρνει ποτά, μπύρες, ποιος δεν κάνει... δεν χάνει λίγο βάρος και τέτοια. Για όλους αυτούς τους λόγους πρέπει να παίρνουμε τιαλάκ. Πάει και αυτό. Με ρωτάει μία κυρία ότι εγώ, γιατρέ μου, ξεκίνησα να κάνω θεραπεία για να φύγει η πέτρα από τη χολή, αλλά δεν έφυγε. Πρόσεξε κυρία μου, εξαρτάται τι κοτρώνα είναι αυτή και σε πόσο χρονικό διάστημα το κάνεις. 2 λεπτά να βρω τον πίνακα να πω. Η πέτρα στη χολή, αγαπητή κυρία, γίνεται από μικρές πετρούλες του σηκωτιού.
Οι μικρές πετρούλες του σηκωτιού, οι οποίες είναι πετρούλες χολυστερίνης, ενώνονται στη χολιδόχο κίστη και κάνουν την κοτρώνα. Η θεραπεία που κάνεις εμποδίζει τις μικρές πετρούλες να σχηματίζονται στο σηκώτη. Αυτά δεν φαίνονται, διότι και οι περιχογράφημα να κάνεις είναι μαλακά και δεν φαίνονται, μόνο οι πέτρες των νεφρών φαίνονται που έχουν ασβέστιο. Εσύ λοιπόν με υπογραφή και σφραγίδα, η λάσπη και οι μικρές πετρούλες στη χολή, στο σηκώτη φεύγουνε. Αλλά η κοτρώνα θα φύγει σιγά σιγά. Σε ένα χρόνο πρέπει να περιμένεις. Δεν σου κάνει κακό, δεν σου κάνει κακό. Το θέμα είναι να μην αυξηθεί η πέτρα και να μην πάθεις εσύ καμία στένωση στο χολιδόχο πόρο. Αυτό είναι. Εσύ λοιπόν με αυτή τη θεραπεία που κάνεις βοηθάς το σηκώτη. Η όλη ιστορία, παιδιά, είναι το σηκώτη, δεν είναι η χολιδόχος κίστη. Η χολιδόχος κίστη μια σακούλα είναι. Μια σακούλα είναι, η οποία μαζεύει σιγά σιγά πέτρα, πετρούλα και κάνει την κοτρώνα. Περίμενε, διότι και αυτή η κοτρώνα δεν έγινε μέσα σε μια εβδομάδα, δεν έγινε σε 2 μήνες, έγινε σε χρόνια. Περίμενε ένα χρόνο να σου φύγει η κοτρώνα, διότι αν πας και στην αφαιρέσουνε, θα έχεις χειρότερα προβλήματα. Η γμωρίτιδα έχει, λέει, και μπουκώματα. Φίλε των 45 χρονών, πρόσεξε, θα παίρνεις για κάθε πάθηση, θέλει τιαλάκ. Το τιαλάκ εμπλουτίζει στην εντερική χλωρίδα, η εντερική χλωρίδα ενεργοποιεί το ανοσοποιητικό και σκοτώνει τα μικρόβια που κάνουν την ιγμωρίτιδα. Από τον κόλο θεραπεύονται όλα. Από τον κόλο, βέβαια, το παχύ έντερο. Στο παχύ έντερο βρίσκονται τα 80% του ανοσοποιητικού συστήματος. Πάνε τα φιλικά μικρόβια, ενεργοποιούν το ανοσοποιητικό σύστημα και αυτό σκοτώνει τα μικρόβια του ιγμωρίου. Ένα το κρατούμε. Δεύτερον, για να κάνεις λευκά αιμοσφαίρια θέλεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ βιταμίνη C. Φωνάζω, πίνετε βιταμίνη C και εσείς με γράφετε στις αγιονάρες σας. Καλά να πάθετε. Βιταμίνη C πρωί, μεσημέρι, βράδυ, πάει αυτό. Και θα πας στο γιατρό στο στούμπο που κάνει όζον και θα σου κάνει λοιπόν μέσα στη μύτη όζον που θα πάει το όζον μέσα στα ιγμόρια και μπαμ και κάτω θα σκοτώσει τα μικρόβια. Το όζον λοιπόν, παιδιά, σκοτώνει μπαμ και κάτω τα μικρόβια. Όλοι οι λαρυγκολόγοι τι δίνουνε? Αντιβιώσεις. Ενώ έπρεπε όλοι οι λαρυγκολόγοι να κάνουν όζον μέσα στο ιγμόριο. Καταλάβατε, αυτά τα πανεπιστήμια βγάλαμε. Βγάλαμε πανεπιστήμια που προωθούν μόνο την αντιβίωση. Μόνο. Ρε ιατρικές σύλλογε, είναι και το όζον. Το όζον λοιπόν δεν κάνει κακό στον άνθρωπο, αλλά το κυνηγήσανε όσο δεν παίρνει. Τον πρώτο που κυνηγήσανε ήταν τον Ανδρέα το Φικιόρη, διότι είναι ο πρωτοπόρος που έβγαλε το όζον στην πιάτσα και τους χάλασε. Με ξεκολλιάσανε. Το τι μου κάνανε ο ιατρικός σύλλογος δεν περιγράφεται. Εγώ τώρα τους έχω γραμμένους, γιατί είμαι συνταξιούχος. Διαφορετικά ακόμα στα δικαστήρια θα έτρεχα. Λοιπόν, παιδιά, καμιά φορά άμα δεν με δείτε ή έχω σκοτωθεί που τρέχω ή θα έχω πάθει κανένα κακό. Λοιπόν, παίρνετε λοιπόν τιαλάκ, παίρνετε τις βασικές βιταμίνες και κάνετε γυμναστική. Το ξέρετε, γυμναστική. Μία κυρία 48 χρονών έχει ρίξει έσου μηνίσκου. Έτσι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν είναι τα δύο κόκκαλα, το μοιραίο και η κνήμη. Για να μην χτυπιόνται μεταξύ τους υπάρχουν δύο δακτυλίδια. Έτσι, αυτοί τα δύο δακτυλίδια λέγονται μηνίσκοι. Ο ένας λοιπόν στο εσωτερικό λέγεται έσω μηνίσκος και ο άλλος έξω μηνίσκος. Αυτοί λοιπόν, όταν λοιπόν εσύ κατεβαίνεις σκαλιά, μπορεί να πάθουν μια ρήξη ή όταν γονατίζεται. Το χειρότερο πράγμα είναι να γονατίζεις. Έτσι. Αυτό λοιπόν το πράγμα σιγά σιγά θα θρέψει. Εάν τυχόν υπάρχει ένα κομματάκι από το μηνίσκο,
πας στον ορθοπαιδικό, σου κάνει αρθροσκόπηση και στο αφαιρεί. Αλλά εάν δεν είναι κομματάκι, δεν μπλοκάρει η άρθρωση, άστο. Αλλά ο δίσκος, αλλά ο μηνίσκος θρέφεται σιγά σιγά. Δεν είναι δέρμα να τραφεί γρήγορα, είναι σκληρός συνδετικός ιστός και θέλει δουλειά. Το πρώτο πράγμα, κυρία μου, θα πάρεις βιοκολαγόνο. Όσοι έχετε προβλήματα στις αρθρώσεις και θέλετε να αγοράσετε κολαγόνο, θα πάρετε το καλύτερο κολαγόνο που το βγάζει η Αμερική. Βιοκολαγόνο, ένα νηστική, ένα. Πηγαίνει λοιπόν το κολαγόνο και βοηθάει την ανάπλαση του συνδετικού ιστού του μηνίσκου, αλλά καπάκι, τζουτζούκα μου, μωρό μου, θέλει να ξεσκιστείς στη βιταμίνη C 3 την ημέρα. Η βιταμίνη C ενεργοποιεί έναν ιστό που λέγεται συνδετικός ιστός. Ο μηνίσκος είναι σκληρός συνδετικός ιστός. Θέλει λοιπόν βιταμίνη C πρωί, μεσημέρι, βράδυ, συν το βιοκολαγόνο και δεν θα κατεβαίνει σκαλοπάτια. Άμα κατεβαίνει σκαλοπάτια, τότε λοιπόν η ρογμή ανοίγει. Καθώς κατεβαίνει στο σκαλοπάτι, ανοίγει η ρογμή. Σε γλυκοφυλλό. Και πήγαινε στο στούμπο να κάνεις ενέσεις όζοντος. Ο στούμπος κάνει ενέσεις όζων και μια που μιλήσαμε για στούμπο, ο στούμπος κάνει θεραπεία παχυσαρκίας. Η παχυσαρκία δεν είναι θέμα στομάχου που πάτε και κόβετε το στομάχι. Η παχυσαρκία έχει σχέση με τα γονίδια σου, έτσι, και τον τρόπο διατροφής σου. Άρα λοιπόν δεν θεραπεύεται με τα να κόψετε τα στομάχια. Όσοι βάλανε δαχτύλιο ή κάνανε χειρουργείο, αδυνατήσανε σε πρώτο διάστημα, αλλά μετά τα ξαναπήρανε, διότι δεν διορθώσανε τον τρόπο διατροφής τους. Το πιάσετε? Ο χοντρός Ανδρέας Φικιώρης, που είμαι γεννημένος φαγάς, μόνο 55 χρονών που άλλαξα τον τρόπο ζωής, γλίτωσα από την παχυσαρκία, το διαβήτη. Και αυτός που με βοήθησε ήταν πρώτα η γυναικάρα μου, πρώτα το μωρό μου, πρώτα η τζουτζούκα μου η Αντέλα που μαγειρεύει για μένα και τρώω πρωί μεσημέρι, δεν τρώω το βράδυ, και παίρνω το Ντάμπσλιν πριν και μετά το φαγητό και το Super CLA και έχω το Μανώλη τουλάχιστον 2 φορές τη βδομάδα να μου κάνει γυμναστική. Φεύγοντας από εδώ, πού θα πάω, όλοι πηγαίνετε στις καφετέριες. Φεύγοντας από εδώ θα πάω στο Μανώλη, έχω μαζί μου και τα βαράκια, γιατί σήμερα δεν θα έρθει στο Λαύριο, θα συναντηθούμε στην Γλυφάδα και θα μου κάνει ασκήσεις πάνω στην μπάλα για να δυναμώνουν η κοιλιακή μου, η θωρακική μου, η οσφυϊκή μου, τα πόδια μου, να μπορώ να σηκώνουμε. Πά να σηκωθείς από τον καναπέ και λες όλα λοιπόν αυτά τα κάνει γυμναστική. Οι Έλληνες λοιπόν έχουν γίνει μπουρδες και θέλουν υγεία. Όταν είσαι μπουρδας, καλά να πάθεις. Και εγώ μπουρδας γεννήθηκα. Ο μεγαλύτερος μπουρδας δεν υπάρχει από μένα. Μπουρδας. Όλοι λοιπόν οι μπουρδοι, Ναπολέοντα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, για να χέζετε λοκάνικα και όχι καρύδια, τιαλάκ. Για να καταλαβαίνετε ότι έχετε καλή πεπτική λειτουργία, καλή διάσπαση των τροφών, καλή αφομοίωση και δεν μένουν τα σκατά παραπάνω από 20 ώρες. Αν τα σκατά, γιατί τι γίνεται, δεν φεύγει όλο το σκατό, το παχύ έντερο είναι 1,5 μέτρο. Δεν χέζεται 1,5 μέτρο σκατό, χέζεται 20 πόντους που είναι το ορθό. Χέζεται 1,5 μέτρο σκατό, χέζεται 20 πόντους που είναι το ορθό. Το ορθό γεμίζει και βγάζετε εσείς 100 με 200 γραμμάρια σκατό τουλάχιστον, να βλέπετε ότι είναι λοκάνικο. Όταν λοιπόν είναι λοκάνικο έχετε άψογη υγεία, διότι όταν λειτουργεί το έντερο γίνεται η ανάπλαση όλου του οργανισμού. Αν τα σκατά σκληραίνουνε και βγαίνουνε σαν καρύδια,
τότε λοιπόν έχετε αφυδάτωση. Παραμένουν τα σκατά περισσότερες ώρες, χαλάνε το τείχομα του παχαίου εντέρου και κάνουμε πολύποδες ή εκολπώματα, ή περνάνε στο σηκώτη και το κουράζουνε ή τοξικώνουν ολόκληρο τον οργανισμό. Όταν τα σκατά αρχίζουν να μαλακώνουνε, τότε λοιπόν αρχίζουνε να έχουν σχέση με λοιμώξεις. Η νόσο του Κρόν σε ψοφάει. Ελκώδη κολίτιδα. Προσέξτε, αύριο θα μιλήσω για το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου. Σίγουρα αυτά είναι λειτουργικά. Δεν είναι παθολογικά, δεν είναι μόνιμες βλάβες, είναι λειτουργικές και φτιάχνουν μόνο με το τιαλάκ. Αν έχεις καρκίνο, είναι άλλη ιστορία. Εδώ λοιπόν γλιτώνεται από το να δημιουργηθεί καρκίνος. Όταν φτιάξετε την δυσλειτουργία, όλα τα φουσκώματα και οι αλλαγές στην γένωση είναι δυσλειτουργίες. Μόνο το τιαλάκ διορθώνει τις δυσλειτουργίες. Πόσο πιο απλά να σας τα πω, πόσο πιο απλά. Λοιπόν, προσέξτε να δείτε. Πηγαίνω τώρα στη χειρότερη μεταβολική διαταραχή που είναι το πάχος. Ένας πέδαρος 40 χρονών μου λέει έχω πολλά κιλά. Δεν μου λέει. Όποιος έχει πολλά κιλά θα πάει στη βούλα στο στούμπο. Ο στούμπος λοιπόν θα σε πλακώσει με τις ενέσεις σήμεων και θα χάσεις με υπογραφή και σφραγίδα 25 κιλά λίπος σε 40 μέρες. Προσέξτε. Τώρα, επιπλέον ο στούμπος μπορεί να σου κάνει και ενέσεις όζοντος στα σημεία που έχει συγκεντρωθεί περισσότερο λίπος. Αυτή είναι άλλη τεχνική. Το όζον καίει το λίπος, οι ενέσεις σήμεων σε αδυνατίζουν και έτσι λοιπόν μπορείς και αδυνατίζεις. Διότι αν τυχόν δεν μικρύνει το λιποκύτταρο, δεν πρόκειται να διορθωθεί ο μεταβολισμός σου με τίποτε. Πάει αυτό. Πάω σε 70. Είναι ένας 70 ο οποίος ζυγίζει πόσο. Κανονικά έπρεπε αυτός να ζυγίζει το πολύ 80 κιλά. Και είναι 140. Ρε φίλε, δεν ακόψεις το στομάχι σου, θα πας στο στούμπο και θα κάνεις ενέσεις όζοντος, αυτός κάνει και ενέσεις σήμεων, θα κάνεις και ενέσεις όζοντος και θα πας καλά. Μόνο ο στούμπος μπορεί να σε σώσει και βέβαια να εκπαιδεύσετε το κεφάλι σας ότι να ξεσκίζεστε σε φαγητό το μεσημέρι, όχι το βράδυ, και να μην τρώτε γλυκά. Αυτές είναι οι αρχές. Ούτε δίαιτες, ούτε κουραφέ ξαλατούμπανο. Θέλετε κανόνες. Οι κανόνες είναι ότι πρέπει να ξεσκίζεσαι το μεσημέρι και να μην τρως γλυκά. Το πιάσετε, κρατήστε το, μη σας φύγει. 60 χρονών έχει ζάχαρο και εγώ έχω ζάχαρο. Πρόσεξε. Θα παίρνεις τα φάρμακα που σου δίνει ο γιατρός. Αν έχεις μείνει στο γλυκοφάστ είσαι μια χαρά. Αν όμως έχεις μπει στα ευκρέας και στα υπόλοιπα, την πάτησες. Πάει αυτό. Για να βοηθήσει λοιπόν το ζάχαρο υπάρχει το Sinsulin της Life Extension. Η αμερικάνικη εταιρεία έχει χρώμιο με κανέλα και λέγεται Sinsulin. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ να το παίρνεις 15 λεπτά πριν και το βράδυ να παίρνεις Vanadil της Life Extension. Έτσι λοιπόν δεν πηγαίνεις στα βαριά αντιδιαβητικά. Εγώ δεν έχω λεφτά να πάω να αγοράσω ευκρέας και όλα τα υπόλοιπα. Τι λέτε ρε. Αυτά μέχρι κακίνο σου κάνουνε. Παγκρεατίτιδες σου κάνουνε. Εγώ έχω μείνει στο γλυκοφάστ, στο βανάδιο και στη Σινσουλίνη. Και περπατάω. Τώρα, για να μην έχετε επιπλοκές από το ζάχαρο, υπάρχει η καρνοσίνη. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ μετά φαγητό, καπάκι με το έρλιποϊκό οξύ. Όποιος διαβητικός δεν παίρνει καρνοσίνη και έρλιποϊκό οξύ, μετά από τα 70 θα χαλάσει τα μάτια του, τα νεφρά του, τα αγκία του και θα έχει το λεγόμενο διαβητικό πόδι. Καλά να πάθεις, δεν το φτιάχνει κανένας. Εμβοές, τι θα βοηθήσει, γράψε. 3 χιλικά μαγνήσια, 3 βιταμίνες E, 3 B,
3 ω3 και bilberry. Με υπογραφή και σφραγίδα θα φύγουνε. Λοιπόν, υποθυροειδισμός. Ο υποθυροειδισμός όλα τα κάνει υπό 33 χρονών. Δεν χάδει τι να κάνει. Σιγά να μην χάσεις. Εδώ δεν χάνουν με καλό θυροειδή. Προσέξτε, η παχυσαρκία έχει άμεση σχέση με το θυροειδή. Άμεση σχέση. Όταν λέμε άμεση. Πρόσεξε. Εσύ αγαπητή μου κοπέλα των 37 χρονών, εάν δεν μπορεί να κάνεις τις ενέσεις σήμεως, θα πάρεις οπωσδήποτε το σελήνιο. Το σελήνιο λοιπόν, η βιταμίνη B και η C φτιάχνει τα F4. Εσύ λοιπόν εκτός από αυτά που σου δίνει ο ενδοκρινολόγος θα παίρνεις σελήνιο για την πρώτη εβδομάδα, για το πρώτο κουτί ένα κάθε πρωί και μετά μόνο 2 φορές τη βδομάδα. Τα άλλα τα ξεσχίζεις κάθε μέρα, B και C. Πάει αυτό. Από εκεί και πέρα θα σε βοηθήσει οπωσδήποτε το Super CLA. Το Super CLA της Life Extension, έτσι τι κάνει, λιώνει το λίπος, έτσι χοντρικά. Super, το καλύτερο. Μην παίρνετε ρε οτιδήποτε, super. Πάω στους πόνους. Η κυριότερη αιτία που πάμε στο γιατρό είναι από τους πόνους. 44 χρονών ένας πέδαρος πονάει στη μέση. Φίλε, 3 πράγματα, 3. Μπενφοθιαμίνη, γράψε, μπενφοθιαμίνη της Life Extension, μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί 2 βράδυ. Ισχυρή φόρμουλα B της Life Extension, μην παίρνετε ρε άλλες εταιρείες. 3 την ημέρα και θα πάρεις το MSM της Life Extension και τέρμα η πόνη στη μέση. Επειδή είσαι ακόμα νέος, ή θα πας σε ένα γυμναστήριο ή θα φωνάξεις το Μανώλη, που το φωνάζω κι εγώ, και θα σου κάνει ασκήσεις για να δυναμώνουν οι κοιλιακοί και οι ραχαίοι. Άμα δεν σφίξουν οι κοιλιακοί και οι ραχαίοι, πάντοτε θα έχεις προβλήματα στη μέση. Με υπογραφή ο αναισθησιολόγος, συνταξιούχος Ανδρέας Φικιώρης. Σπονδυλίτιδα αγκυλοποιητική 55 χρονών. Επειδή είναι αυτοάνωση νόσο και εσύ αγάπη μου θέλεις το Τιαλάκ. Το Τιαλάκ πηγαίνει με όλες τις παθήσεις. Τιαλάκ. Θα παίρνεις 1 το πρωί, 2 το μεσημέρι, 1 το βράδυ. Τώρα, για την αγκυλοποιητική σπονδυλίτιδα θα παίρνεις οπωσδήποτε 3 MSM. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ MSM. Είναι φυτικά αντιφλεγμονώδη. Θα παίρνεις οπωσδήποτε την μπενφοθιαμίνη 2 πρωί 2 βράδυ και 3 βιταμίνη B πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και θα με πάρεις να με ευχαριστήσεις. Αυτά είναι άκρως απαραίτητα. Αν όμως πάρεις και τα ηχθιέλαια 3 την ημέρα, ακόμα καλύτερα. Αλλά το πιο ισχυρό είναι το MSM. Τα ηχθιέλαια λειτουργούν σαν αντιφλεγμονώδη, αλλά κυρίως φτιάχνουν κύτταρα. Τα ηχθιέλαια φτιάχνουν κύτταρα. Το MSM είναι αντιφλεγμονώδες φυτικό. Άσθμα, 28 χρονών. Κουκλάρα μου, μωρό μου, θα πάρεις την βιταμίνη C της Life Extension. Η βιταμίνη C της Life Extension έχει μέσα κουερσετίνη και θα σου σταματήσει το άσθμα πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής, μέχρι που να γίνεις γριούλα. Και θα παίρνεις οπωσδήποτε το Butterbear και κυρίως την Άνοιξη και το φθινόπωρο. Butterbear της Life Extension. 1 πρωί, 1 βράδυ, Butterbear. Και πάρε με να με ευχαριστήσεις. Ο Βαγγελάκης, ό,τι και να φάει φουσκώνει. Έχει ρεψίματα και φύσες. Ο κόσμος τη λέει φύσες. Εμείς οι γιατροί τις λέμε κλανιές και κλανιές. Έχει ρεψίματα και κλανιές. Τι να κάνεις ρε Βαγγέλη, θα ξεσχιστείς το Τιαλάκ. 1 πρωί, 3 το μεσημέρι και 1 το βράδυ, 15 λεπτά πριν φαγητό. Με εγγύηση ο θεράπων ιατρός του κλασίματος, του ρεψίματος, αναισθησιολόγος Ανδρέας Φικιώρης. Με εγγύηση. Έτσι. Τώρα, παλινδρόμηση, 60 χρονών, πάλι Τιαλάκ. Διότι η παλινδρόμηση έχει σχέση με μη επαρκή πέψη.
Το τιαλάκ λοιπόν βοηθάει την πεπτική διαδικασία, οπότε λοιπόν το περιεχόμενο του στομάχου πηγαίνει πιο γρήγορα στο λεπτό έντερο. Αλλά αυτό που θα σε σώσει εκτός από το τιαλάκ είναι οπωσδήποτε το καρνοσούθ. Η αμερικάνικη εταιρεία Life Extension έχει φτιάξει το θαυματουργό καρνοσούθ, το οποίο τι σου κάνει, σου θεραπεύει τη γαστρίτιδα, διότι η γαστρίτιδα πάει και κάνει φλεγμονές εδώ στο δακτύλιο και γίνεται η χαλάρωση.